Αντριάννα, ποια είναι η πρωτεύουσα της Μεγάλης Βρετανίας? Πας. Πάσο. Δεν ήθελε να το ρισκάρει η Αντριάννα, ήταν δύσκολη ερώτηση. Ποιος ξέρει άλλωστε ποια είναι η πρωτεύουσα της Βρετανίας? Τούτες είναι ερωτήσεις για διάνοιες, ρε Τάσο μου. Μην τις δυσκολεύεις τις κορούδες. Βάθ' τους τίποτε στο στοιχείο τους να δούμε. Με ποιον είναι παντρεμένη η Χριστιανά Αριστοτέλος? Με τον Γιώργο Εφραίμ. Τούτο μάλιστα. Γιατί με πόσο confidence απάντησε η Αναστασία? Με τον Γιώργο Εφραίμ. Δεν το πίστευκε ούτε η ίδια ότι έπεσε έτσι εύκολη ερώτηση. Καμιά ερώτηση περί μόδας υπάρχει? Μάρια, Bang. Ο οίκος Πούτσι από ποια χώρα είναι? Μαγιά μου, ρε Τάσο. Μέντο λαλείς έτσι απότομα. Οίκος Πούτσι είμεις. Εστιλομαθιάσαμε. Αλήθεια όμως υπάρχει έτσι οίκος μόδας, Πούτσι. Σας σου αρέσκουν οι τσέντες που κάνουν τι να δεις τις φιλάδες σου? Αρέσκουν σου πολλά οι Πούτσι μου. Κάπου εμβολευκή. Τίποτε δεν πάει σωστά σε τον το επεισόδιο με τις εστεμμένες. Ακόμα και στην ψηφοφορία. Τι θα μας πείτε οι υπόλοιπες γατάκια? Γιατί τη Μαρία? Μ' αρέσει το όνομα της. Επειδή σας αρέσει, θέλετε να τη διώξετε? Όχι, μ' αρέσει, μας αρέσει να τη γράφουμε. Α, να τη γράφετε. Και μικρός βλέπω, την έχετε γράψει αρκετά σε αυτό το γύρο. Μας αρέσει να τη γράφουμε. Βγάλε συνόημα τώρα γιατί δεν ψηφίσαν την κοπελούα να φύγει. Το επίπεδο όμως σε τούτο το επεισόδιο συνέχισε να είναι ιδιαίτερα ψηλό, σε σημείο που οι ερωτήσεις έγιναν αφόρητα δύσκολες. Ραφαήλια, ποιο είναι το τρίτο γράμμα του ελληνικού αλφαβήτου? Γάμμα. Πραγματική σπαστοκεφαλιά. Επήρε την τσελήν ώρα να το απαντήσει. Ελάτε το αλφάβητο που μέσα της για να σίγουρη. Άλλη δύσκολη ερώτηση. Συμπληρώστε τη φράση. Λόλα, να, ένα... Μήλο. Σωστό! Επήραν την πρέφα την Ραφαηλία. Έγινε να τις κάνουν έτσι ερωτήσεις. Χαζίνε να την ρωτήσει γιατί είναι το όνομα της. Επόμενη ερώτηση, παρακαλώ. Σ' Αναστασία, πώς λέγεται η τωρινή βασίλισσα της Μεγάλης Βρετανίας? Πάσο. Εντάξει, ήταν δύσκολη τούτο η παιδιά. Πού θέλει να ξέρουμε ποια είναι η βασίλισσα της Αγγλίας, ρε Τάσο, ρε κουμπάρε? Ρώτα ξανά τίποτε με το αλφαβητάρι που κάνει. Βάλεις τους δύσκολα. Δεν πας εσυχείς τη γενικορούα και γι' αυτόν είπε μπάσο. Αν πας δεν καταλάβαινε την ερώτησε. Τη βασίλισσα Ελισάβετ όμως της Αγγλίας? Δεν ξέρω. Δεν την ξέρω. Ουφου. Δεν είχε όντως ιδέα, παιδιά. Ποια είναι η Αλισαβού δηλαδή για να την ξέρει η Αναστασία? Εν τίποτε παρουσιάστρια. Τουλάχιστον κανένα άλλο μέλος της βασιλικής οικογένειας ξέρει η Αναστασία, όξα. Αναστασία, με ποια πρίγκιπισσα απέκτησε τα δύο παιδιά του ο πρίγκιπας Κάρολος, ο μεγαλύτερος γιος της βασίλισσας Ελισάβετ, που εσείς αγνοούσατε? Πάσο. Με την Νταϊάννα. Εντάξει. Εντάξει. Εμείς ιδέα, παιδιά. Αν ρωτάτε τίποτε για μόδα, αν παιδιά κουτσίσει τίποτε. Αναστασία, τι είναι η Vogue? Μάρκα. Τι είναι η Vogue? Η Vogue, τι είναι? Τι είναι η Vogue? Είναι φίρμα. Μέγαψες. Λορινιώτη. Χάνουμε χρόνο. Πάσο. Έρε Νικόλας Ιωαννίδης που σας χρειάζεται. Πώς γίνεται να μην το ξέρεις ούτε το χρυσί μου, έλεος. Εντάξει, να μην ξέρεις τη Βασίλισσα Ελισάβετ, αλλά τι είναι η Vogue, έλεος. Καμιά άλλη υπάρχει σε τον το παιχνίδι μου να ξέρει έστω τα βασικά. Ραφαήλια, με ποια χώρα συνορεύει από την ξηρά η Κύπρος? Συγγνώμη. Με ποια χώρα συνορεύει από την ξηρά η Κύπρος? Πάσο. Με καμία, είναι νησί. Μαρκέλα. Τώρα το έμαθεν τούτοι ότι η Κύπρος είναι νησί.
Έδειξε ιδέα! Εκατάρρευσε ολόκληρος της ο κόσμος με τούτη την ανακάλυψη. Από γεωγραφία δεν κατέχουν οι κοπέλες, που ιστορίαν όμως... Το 1821 οι Έλληνες επαναστάτησαν εναντίον ποιών? Ιταλών. Σας τελικά δεν αντέξατε. Τους Ιταλούς. Το 1821. Έκαμε τα πουρκούρι μες στο νου της η Έλλη. Απλά θυμάται κάτι με Ιταλούς που τις ελαλούσαν στο σχολείο και εσύ ρε το σήκημε. Να φύγουμε όμως τις, αγρα... τις εστεμμένες.